Video marketing παραμένει τα τελευταία χρόνια προτεραιότητα για το 91% των επιχειρήσεων παγκοσμίως. Οι υπόλοιπες επιχειρήσεις αναμένεται να το χρησιμοποιήσουν τα αμέσως επόμενα χρόνια. Το 87% των επιχειρήσεων δηλώνει ότι με το video marketing οι πωλήσεις τους ανέβηκαν άμεσα. Οι περισσότερες από αυτές ότι η δαπάνη τους για το video marketing αναμένεται να αυξηθεί τον επόμενο χρόνο. Περίπου οι μισές επιχειρήσεις της έρευνας αναθέτουν το video marketing σε επαγγελματίες, ενώ οι άλλες μισές το υλοποιούν από μόνες τους. Προσοχή όμως, την ίδια στιγμή όλοι σχεδόν οι καταναλωτές δηλώνουν ότι η ποιότητα του βίντεο επηρεάζει την εμπιστοσύνη τους στην επιχείρηση. Τα βίντεο που προτιμούν οι μάρκετες είναι τα βίντεο κριτικής και σχολείων διάρκειας μισό έως 2 λεπτά. Εξάλλου, οι καταναλωτές δηλώνουν ότι τα βίντεο προϊόντων και υπηρεσιών αποτελούν έναν ιδανικό τρόπο πληροφόρησης. Τέλος, στα μέσα που προτιμούν οι επιχειρήσεις έρχεται πρώτο το YouTube και ακολουθούν Facebook και Instagram. Και όπως η ιστορία γράφεται από τους νικητές, προσπάθησε να είσαι μαζί.